μας ξεκίνησε. Καθημερινό πρωινό στην Πειραϊκή Εκκλησία. Καλημέρα φίλες και φίλοι ακροατές, καλό πρωινό και καλώς ανταμώνουμε εδώ στην Πειραϊκή Εκκλησία στη μέρα μας που ξεκίνησε και που σας στέλνουμε κοντά μας για την ώρα που ακολουθεί. Καλώς μας ήρθατε. 2-10-41-18-602, 2-10-41-18-640, η τηλεφωνική μας αριθμή για ό,τι θέλετε. Πάντοτε ευπρόσδεκτες οι σκέψεις, οι ευχές, οι καλημέρες και οι ερωτήσεις σας, όπου ispapaki.hotmail.com για δικά σας ηλεκτρονικά μηνύματα. Πριν από λίγες μέρες βρεθήκαμε στην Ιερά Μονή του Θεοδωδίστου Όρου Σινά για την πανήγυρη της Αγίας Εκατερίνας, που είχαμε τη μεγάλη χαρά και ευλογία να μεταδώσουμε απευθείας από την Σιναϊτική έρημο. Στις ακολουθίες της πανηγυρικές προεξήρχε ο Θεοφιλέστατος Επίσκοπος Τολιάρας και Νοτίου Μαδαγασκάρης, κύριος Πρόδρομος, και είχαμε τη μεγάλη χαρά να τον συναντήσουμε βράδυ μετά το πέρας των ακολουθιών και να κουβεντιάσουμε μαζί του. Ας ακούσουμε λοιπόν τα όσα είπαμε στην Ιερά Μονή του Θεοδωδίστου Όρου Σινά πριν από λίγες μέρες με τον Θεοφιλέστατο Επίσκοπο Τολιάρας και Νοτίου Μαδαγασκάρης, κύριο Πρόδρομο. Θεοφιλέστατε, αφού βρισκόμαστε στην Ιερά Μονή του Θεοδωδίστου Όρου Σινά, θα ήθελα να ξεκινήσουμε την συζήτησή μας λέγοντάς μας δύο λόγια, αν και εσείς θέλετε, για τη σχέση που έχετε με το μοναστήρι του Θεοδωδίστου Όρους και την Αγία Εκατερίνα. Η προσωπική σχέση με τη Μονή του Θεοδωδίστου Όρου Σινά και την Αγία Εκατερίνη ξεκινάει από πολύ μικρή ηλικία, από τα παιδικά μου χρόνια, όταν ως παιδί 12 χρονών είχα πνευματικό ο οποίος είχε ρίζες από εδώ, από τη Μονή του Όρου Σινά, ο γέροντας Πάμφυλος, που ήταν ηγούμενος στη Μονή των Αγίων Αναργύρων Πάρνωνος, πρώην Σιναήτης και τώρα βρίσκεται στο Άγιον Όρος σε ένα κελί. Και όταν γνώρισε τον πρώτο μου πνευματικό, μου μίλησε για την Αγία Εκατερίνη, γιατί και ο ίδιος την υπεραγαπούσε, οπότε και σε μας μετέφερε αυτήν την αγάπη. Μετά βρέθηκα ως δόκιμος μοναχός στη Μονή των Αγίων Αναργύρων το 2002, και το πρώτο ταξίδι το οποίο έκανα ως δόκιμος μοναχός το 2002 ήταν ο προορισμός που βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή εδώ, στο Δεβάδι στον Όρο στο Σινά, και πραγματικά ήταν η πρώτη μου εικόνα, αλλά και η πρώτη αγάπη ταυτόχρονα για αυτό τον τόπο. Και αυτό που μπορώ να πω για το Σινά, που εμένα προσωπικά με εντυπωσιάζει, είναι ότι είναι ένας τόπος απαράκλητος. Δεν υπάρχει μία φυσική ομορφιά, δεν υπάρχουν νερά, δεν υπάρχουν δέντρα, δεν υπάρχει αυτό το κλίμα το οποίο μπορεί να σε προειδεάσει κάπως ψυχολογικά, να σε βάλει σε μία, αν θέλετε, πνευματική ατμόσφαιρα, όπως γίνεται στο Άγιον Όρος, αλλά χωρίς να υπάρχει όλη αυτή η εξωτερική ομορφιά, αλλά υπάρχει αυτή η αγριότητα του τόπου, πραγματικά αυτό το οποίο συντελείται μέσα στην καρδιά του κάθε προσκυνητή που επισκέπτεται εδώ το Θεοβάδι στον Όρος, είναι κάτι το μοναδικό, γιατί πραγματικά αισθάνεσαι πλουσία την χάρη του Θεού. Έτσι τουλάχιστον το νιώθω εγώ, δεν θέλω να χρησιμοποιήσω σχήματα υπερβολής, αλλά ο τόπος αυτός, όπου και να πας, και πολλοί από τους ακροατές ή από τους ανθρώπους που ακούν για την Αγία Εκατερίνη θεωρούν ότι το Σινά είναι το μοναστήρι της Αγίας Εκατερίνης. Είναι το μοναστήρι της Αγίας Εκατερίνης, είναι η βάτος, είναι τα λείψανα της Αγίας Εκατερίνης, είναι αυτά που βρίσκονται μέσα στο μοναστήρι, αλλά για εμάς που το αγαπούμε το Σινά και το επισκεπτόμαστε και το έχουμε ζήσει, υπάρχουν τόσα διάσπαρτα ασκεταριά και μετόχια της Μονής του Σινά μέσα στην έρημο που έζησαν πατέρες και ασκήτεψαν. Πραγματικά όταν τα επισκέπτεσαι και αυτά, αντιλαμβάνεσαι την χάρη του Θεού έντονη και πλουσία. Αυτές οι λίγες μέρες που βρεθήκατε τώρα εδώ, ήταν η πρώτη φορά ως επίσκοπος στο μοναστήρι του Σινά και επισκεφθήκατε και αρκετά από αυτά τα παρεκκλήσια και τα σκηταριά που υπάρχουν. Κάτι που σας συγκίνησε ιδιαίτερα, κάτι που σας έκανε έτσι ακόμα μεγαλύτερη εντύπωση,
πέρα από το γεγονός φυσικά που μπορέσατε και λειτουργήσατε ως επίσκοπος σε αυτό το μοναστήρι. Η στιγμή αυτή είναι πολύ συγκινητική για μένα, το ότι όντως βρέθηκα στον τόπο αυτό ως επίσκοπος και λειτουργήσα. Επισκέπτηκα κάποιες μέρες νωρίτερα το μοναστήρι για να μπορέσω να επισκεπτώ και τα άλλα μέρη. Ανεβήκαμε στην Αγία Κορυφή, πήγαμε στον Άγιο Γαλακτίωνα και στην Αγία Επιστήμη, στον Άγιο Ιωάννη της Κλίμακος, στους Αγίους Αναργύρους, ένα μοναστηράκι που υπάρχει μέσα στην έρημο. Η αλήθεια είναι ότι και ο τόπος και η Αγία είναι σαν να μου επιφύλαξαν μία πνευματική υποδοχή. Γιατί όπου και να πήγαμε πραγματικά ήταν κάτι το εντελώς διαφορετικό από αυτό που συνέβαινε τις προηγούμενες φορές και αυτό το οποίο βιώναμε ήταν πάρα πολύ έντονο σε κάθε επίσκεψή μας από τα μέρη αυτά που σας ανέφερα. Ουσιαστικά έζησα ένα βίωμα εσωτερικό πάρα πολύ δυνατό, το οποίο η ρώτησα Γαβριλία, η Αγία Γαβριλία βέβαια, έλεγε ότι κάποια πράγματα πρέπει να τα λέμε προς δόξαν Θεού. Αλλά νομίζω η στιγμή αυτή θα ήθελα έτσι να κρατήσω λίγο προσωπικά κάποια πράγματα μέσα μου ως βίωμα. Απλά να αναφέρω μόνο ένα εξ αυτών που ίσως το έχουν βιώσει και άλλοι προσκυνητές. Ο Άγιος Γαλακτίων και η Αγία Επιστήμη που ασκήτεψαν εκεί και σε αυτό το μέρος έζησε και ο Άγιος Παΐσιος. Όταν ζήτησα να πάω, μου είπαν οι πατέρες ότι σχεδόν για 1,5 μήνα δεν έχει επισκεφθεί κάποιος και παραπάνω το κελί αυτό. Και όταν φτάσαμε εκεί μαζί με ένα παιδί που ανέβηκα, ανεβαίναμε μία ομάδα προσκυνητών, εγώ με ένα πνευματικό μου παιδί και κάπως έτσι αισθανόμουν και ήθελα να φτάσουμε λίγο νωρίτερα από τους άλλους και κάπως έτσι έγινε. Και η αλήθεια είναι ότι όταν φτάσαμε, ξεκλειδώσαμε την πρώτη πόρτα, ξεκλειδώσαμε τη δεύτερη και όταν φτάσαμε στο έξω από το εκκλησάκι του Αγίου Γαλακτίνου και της Αγίας Επιστήμης, η ευωδία που υπήρχε στον τόπο και όταν μπήκαμε μέσα στο ναό ήταν λες και κάποιος είχε περάσει εκείνη τη στιγμή και είχε εφημιατίσει, ενώ ήταν το κλεισάκι κλεισμένο, αλλά και εξωτερικά υπήρχε αυτή η ευωδία. Και στον Άγιο στο Σιναίτη και η χάρη της Αγίας εδώ, αυτό το αναφέρω έτσι ως απόδειξη πολλές φορές. Η χάρη του Θεού, ξέρετε, ψάχνουμε να τη βρούμε σε διάφορα πράγματα τα οποία κάπως τα ονειρευόμαστε και η χάρη του Θεού ξαφνικά σου έρχεται τόσο απροειδοποίητα. Οπότε αυτό νομίζω ότι είναι το όμορφο στην πνευματική ζωή, ότι πρέπει να αφινόμαστε στο σχέδιο του Θεού και όταν ο Θεός γνωρίζει την ψυχή μας ότι ίσως έχει κάτι ανάγκη να το βιώσει η ίδια, πραγματικά το επιτρέπει και το ζεις και για εσένα να το κρατήσεις μέσα σου, που σίγουρα περνάει ένα μήνυμα εσωτερικό, αλλά και όπως είπαμε αυτά που έλεγε η Αγία Γαβριλία πλέον, η γερόντισσα, ότι όταν ζούμε κάτι πνευματικό στη ζωή μας να το λέμε προς δόξαν Θεού και όχι ότι υπάρχει κάποια σε εμάς αξιότητα μεγαλύτερη από κάποιους άλλους ανθρώπους και βιώνουμε τέτοιου είδους πράγματα. Είμαι σίγουρος ότι όλοι οι προσκυνητές που επισκέπτονται το όρος Σινά έχουν ζήσει παρόμοιες καταστάσεις και είμαι πεπισμένος ότι όλοι έχουν ζήσει την ευωδία από τα λείψανα της Αγίας Εκατερίνης, από την κάρα της Αγίας Εκατερίνης, αλλά και από την ευωδία την οποία κατά διαστήματα ξεχύνεται μέσα στο καθολικό ως άβρα λεπτή. Όντως αυτό που έζησε ο προφήτης Ηλίας εδώ στον τόπο αυτό, στο σκηταριό επάνω, όπου βρίσκεται η σπηλιά
και αναφέρεται ότι έζησε ως άβρα λεπτή την παρουσία του Θεού, νομίζω όλοι οι προσκυνητές ως άβρα λεπτή μέσα στο καθολικό αισθάνονται την παρουσία της Αγίας Εκατερίνης. Είναι ζωντανή η χάρη της Αγίας, αυτό είναι αλήθεια, πραγματικά και πολύ συγκινητικά αυτά που μας είπατε, μας περιγράψατε, που ζήσατε και όλα τα υπόλοιπα που δεν μπορούμε να τα περιγράφουμε όπως πολύ ωραία πάλι μας είπατε. Είπατε όμως και κάτι άλλο, Θεοφιλέστατε, ότι αν αφινόμαστε τελείως στο Θεό, τότε τα πράγματα έρχονται και εξελίσσονται με έναν άλλο ιδιαίτερο τρόπο. Κάπως έτσι πρέπει να έγινε και για εσάς. Και βρεθήκατε από την Πελοπόννησο στη μακρινή για όλους εμάς και εντελώς άγνωστη Μαδαγασκάρη. Πώς βρεθήκατε ξαφνικά σε αυτή την τόσο μακρινή επισκοπή, σε ένα τόσο άγνωστο μέρος? Η αγάπη μου για την Ιεραποστολή υπήρχε. Είχα διακονήσει 3 χρόνια στη Μητρόπολη Καμερούν. Βρισκόμουν, πριν πάω στη Μητρόπολη Καμερούν, βρισκόμουν 15 χρόνια ως μοναχός στη Μονή των Αγίων Αναργύρων Πάρνωνος. Μετά για 3 χρόνια βρέθηκα στη Μητρόπολη Καμερούν, όπως προανέφερα. Μετά για κάποιους λόγους που πέρασε μία δοκιμασία το μοναστήρι μας, επέστρεψα στη Σπάρτη ως ηγούμενος εκεί της Μονής και εντελώς ξαφνικά και απροειδοποίητα το 2018 έλαβα ένα τηλεφώνημα που μου έλεγα: συγχαρητήρια, εκλεχθήκατε επίσκοπος Τολιάρας και Νοτιού Μαδαγασκάρης. Το Τολιάρος ούτε καν το κατάλαβα τότε, κάτι έπιασε για Νότια Μαδαγασκάρη, αλλά καταλαβαίνετε ότι ήταν για μένα κάτι το οποίο δεν το περίμενα, γιατί συνήθως όταν κάποιος γίνεται επίσκοπος υπάρχει μια έτσι σχετική, αν θέλετε, όχι προετοιμασία, μια προειδοποίηση ότι θα είσαστε υποψήφιος. Ξέρετε, κάπως έτσι γίνονται τα πράγματα. Οπότε δυσκολεύτηκα να το πιστέψω, νόμιζα ότι μου κάνουν πλάκα στην αρχή. Αλλά τελικά δεν ήταν πλάκα, ήταν μάλλον το σχέδιο του Θεού. Και για να πω αυτό, πώς είναι το σχέδιο του Θεού δηλαδή, επειδή ήμουν ηγούμενος τότε στη Μονή των Αγίων Αναργύρων, λέω: αποκλείεται ο δεσπότης της Σπάρτης να μην γνωρίζει κάτι, θα πρέπει να έχει ενημερωθεί. Η εκλογή μου έγινε 26 Νοεμβρίου και 26 Νοεμβρίου σαν σήμερα, με το παλαιό βέβαιο που βρισκόμαστε εδώ της Αγίας Κατερίνης, 25 είναι σήμερα, είναι ο πολιούχος της Σπάρτης, ο Άγιος Νίκων, ο Όσιος Νίκων ο μετανοείται. Οπότε λέω, είχαμε περάσει την ημέρα του Αγίου Νίκονος, είχα γυρίσει στο μοναστήρι βράδυ, καθόμασταν στο τζάκι, λέω σίγουρα ο δεσπότης κάτι θα ξέρει. Και τον πήρα τηλέφωνο, λέω: σεβασμιότατε, λέω, με πήραν τηλέφωνο και μου είπαν ότι με εξέλεξαν επίσκοπο, γνωρίζετε κάτι εσείς? Μου λέει: να παιδί μου, με είχε πάρει ο μακαριότατος Πατριάρχης Αλεξανδρίας, αλλά είπαμε να μη σου πούμε κάτι. Μου λέει: εφόσον τα πράγματα έγιναν έτσι, δες το ότι όντως ο Θεός το ήθελε αυτό για τη ζωή σου. Και πραγματικά έτσι το είδα και έτσι το βιώνω μέχρι αυτή τη στιγμή. Και θα ήθελα να πω σε αυτό το σημείο ότι πριν γίνω επίσκοπος και πριν βιώσω και ζήσω όλα αυτά τα οποία ζω, πίστευα ότι όταν ένας άνθρωπος είναι μέσα στο σχέδιο του Θεού, μέσα στο θέλημα του Θεού, που ονομάζουμε ότι πρέπει να βρισκόμαστε μέσα στο θέλημα του Θεού, νόμιζα ότι όταν είσαι μέσα στο σχέδιο του Θεού, στο θέλημα του Θεού, όλα σου πάνε καλά. Έρχομαι να πω ότι δεν ισχύει απόλυτα αυτό. Όταν είσαι μέσα στο θέλημα του Θεού, υπάρχει μία, αν θέλετε, ταραχή γύρω σου, υπάρχουν πολλά προβλήματα, αλλά υπάρχει μία εσωτερική ειρήνη. Υπάρχει μία εσωτερική ηρεμία και ο τρόπος που βλέπεις τα πράγματα είναι εντελώς διαφορετικός από αυτό που τα έβλεπες πολύ νωρίτερα. Και οι καταστάσεις που έρχονται και ο τρόπος που τις αντιμετωπίζεις είναι πάλι πολύ διαφορετικός. Οπότε νομίζω ότι όταν κάποιος βρίσκεται μέσα στο θέλημα του Θεού, μέσα στο σχέδιο του Θεού, πραγματικά δεν σημαίνει ότι δεν έχω προβλήματα, έχεις προβλήματα, αλλά ενώ υπάρχει μία τρικυμία γύρω από εσένα, αν έχεις ειδικά ένα διοικητικό πόστο, εσωτερικά μέσα στην καρδιά σου
έτσι διατηρείς αυτή τη γαλήνη και την ηρεμία που είναι η χάρη του Θεού βέβαια, και αυτό σου δίνει τη δύναμη για να μπορέσεις να συνεχίζεις και να αντιμετωπίζεις αυτές τις δυσκολίες. Ήταν λοιπόν η έκπληξη, η εκλογή σε μια επισκοπή που ακόμα και το όνομα και τον τίτλο δεν καταλάβετε, όπως μας είπατε. Τόσο παράξενο ακούγεται, σε μια μακρινή χώρα. Τελικά επιβεβαιώνεται και από τον επίσκοπό σας εκεί στη Σπάρτη ότι όντως είναι έτσι τα πράγματα. Γίνεται η χειροτονία σας και πρέπει να φτάσετε πλέον στη μακρινή για μας Μαδαγασκάρη. Και περιγράψτε μας αυτή την πρώτη επαφή που έχετε. Φαντάζομαι ότι και νωρίτερα το ψάξατε κι εσείς λίγο να δείτε τι είναι αυτή η περιοχή, τι είναι αυτό το όνομα το οποίο σας συνοδεύει πλέον. Για να είμαι ειλικρινής απέναντί σας, δεν μπήκα στη διαδικασία να το ψάξω. Δεν ήθελα, όχι δεν είχα τη δυνατότητα, καταλαβαίνετε ότι υπάρχει δυνατότητα πλέον, αλλά είπα, Θεέ μου, στον τόπο που εσύ με στέλνεις, θα τον δω όταν βρεθώ εκεί. Έτσι δεν μπήκα στη διαδικασία να κοιτάξω και να μάθω τίποτα για το τι συμβαίνει και για το τι με περιμένει στην Νότια Μαδαγασκάρη, γιατί σκεπτόμουν ότι μπορεί μέσα από αυτήν την αναζήτηση να υπάρξει είτε μία απογοήτευση αν έβλεπα κάτι ως δυσκολία, είτε ένας ενθουσιασμός που μπορεί αυτό να μου δημιουργούσε μέσα από μία έπαρση. Οπότε το άφησα και είπα, Θεέ μου, θα το δω από κοντά και εκεί θα προσπαθήσω να διαχειριστώ είτε την απογοήτευση είτε τον ενθουσιασμό. Έτσι λοιπόν κατέβηκα στη Μαδαγασκάρη. Στην πρωτεύουσα προσγειώνεται πάντοτε το αεροπλάνο και μετά χρειαζόταν 2 μέρες με το αυτοκίνητο για να κατέβουμε στην Τολιάρα που είναι η έδρα της Επισκοπής. Για μίλησε μας λίγο, πόσο μεγάλη είναι η Μαδαγασκαρία να καταλάβουν και οι ακροτές μας τώρα και εμείς δηλαδή. 2 μέρες με το αυτοκίνητο για να φτάσετε στην άλλη πόλη. Από την πρωτεύουσα που είναι το Αντανανα-Ρίβο μέχρι την Τολιάρα είναι 1.000 χιλιόμετρα. Αυτά τα 1.000 χιλιόμετρα για να τα διανύσεις θέλεις γύρω στις, αν το κάνεις συνεχόμενο ταξίδι, γύρω στις 27 ώρες. Οπότε όταν το κάνεις με μία διανυκτέρευση, γιατί απαγορεύεται και η κυκλοφορία το βράδυ είναι λίγο επικίνδυνη, οπότε αναγκαστικά αυτό γίνεται 2 μέρες για να φτάσει κανείς. Η Μαδαγασκάρη σε έκταση είναι 5 φορές η Ελλάδα. Η Επισκοπή Τολιάρας και Νοτιού Μαδαγασκάρης είναι 3 Ελλάδες. Δηλαδή, οπότε καταλαβαίνετε, έχουμε να κάνουμε με ένα τεράστιο νησί. Φτάνοντας στην πρωτεύουσα, με υποδέχθηκε ο Μητροπολίτης Αντανανα-Ρίβο και Βορείου Μαδαγασκάρης, που τότε, μέχρι τότε ήταν Μητροπολίτης σε όλο το νησί, και μετά από 2 μέρες έπρεπε να κατηφορήσουν, που λέμε τώρα εμείς, να πάρουμε τον δρόμο προς τον Νότο. Η πρωτεύουσα έχει μια άλλη εικόνα από αυτή που υπάρχει κάτω στην Τολιάρα, στην Νότια Μαδαγασκάρη. Η πρωτεύουσα είναι ένα μέρος με πολλά νερά, καταπράσινο, έχει αρκετά πράγματα τα οποία μπορείς να τα βρεις, καταλαβαίνετε τι εννοώ, από μαγαζιά, να ψωνίσεις και όλα αυτά. Και κάπως έτσι φανταζόμουν και τον Νότο. Όταν βέβαια πλησιάζουμε προς το νότιο κομμάτι της Μαδαγασκάρης, άλλαζαν τα πάντα. Και το έδαφος γινόταν έτσι στην αρχή βραχώδες και δεν υπήρχε βλάστηση, και όσο κατεβαίναμε γινόταν μία έρημος που υπάρχει πολύ χαμηλή βλάστηση. Και ξέρετε, εκεί κυκλοφορούν στην Αφρική γενικότερα και στη Μαδαγασκάρη, βλέπεις πολλά παιδιά, πολλούς ανθρώπους στον δρόμο και πολλά ζώα. Θα χρησιμοποιήσω τώρα κάτι που μπορεί να μην ακουστεί έτσι καλά, αλλά το χρησιμοποιώ ως παράδειγμα, γιατί εκεί το διαπίστωσα. Μου λένε, ποια είναι η διαφορά του Βορρά με τον Νότο. Εγώ, επειδή μου αρέσει να παρατηρώ γενικότερα, παρατηρώ και τα ζώα. Και έβλεπα τη διαφορά που υπήρχε και στους ανθρώπους, αν θέλετε, στο σωματότυπο, αλλά και στα ζώα, τη διαφορά που υπήρχε μέχρι ένα σημείο που είναι ο Βορράς και πώς γινόταν οι άνθρωποι, μετά ακόμα και τα ζώα, προς τον Νότο. Δηλαδή, η φτώχεια, η εξαθλίωση φαινόταν ακόμα και στις αγελάδες. Προς το βορρά και μέχρι τα μέσα του νησιού έβλεπες αγελάδες όπως τις έχουμε στο νου μας, έτσι
Τροφαντές, ενώ κάτω στο νότιο κομμάτι έβλεπες τις αγελάδες, τις ισχνές, οι οποίες πραγματικά απλά ούτε οι ίδιες δεν ξέρουν γιατί ζουν. Και φτάσαμε εκεί, υπήρχε μία βάση την οποία βρήκαμε και το ιστοριοαποστολικό κέντρο, και οι πρώτες μέρες ήταν στιγμές απογοήτευσης. Η Τολιάρα είναι μια μεγάλη πόλη, πώς είναι? Η Τολιάρα είναι μια πόλη γύρω των 200.000, αλλά είναι μια φτωχή πόλη, δηλαδή δεν υπάρχουν πολυόροφα κτίρια. Όταν πήγαμε εμείς δεν υπήρχε ούτε καν σούπερ μάρκετ, τώρα τα τελευταία χρόνια έχει ανοίξει, υπήρχαν αυτά τα μπακάλικα τα οποία έτσι έχουμε ως εικόνα. Οι άνθρωποι ζουν μέσα σε παράγκες. Τα αυτοκίνητα είναι ελάχιστα, υπάρχουν πολλές βοηδάμαξες, υπάρχουν πολλά σύκλομπους που τα λένε, δηλαδή ποδήλατα που μεταφέρουν ανθρώπους, όπως αν έχουμε εικόνες από την Ινδία. Ήταν μια κατάσταση που σκέφτηκε λίγο τον Άγιο Γρηγόριο, ο οποίος όταν τον εξέλεξαν επίσκοπο στα Σάσιμα, τα είδε από μακριά και δεν πήγε. Μου πέρασε αυτός ο λογισμός. Και νομίζω καλό είναι έτσι να εξομολογούμαστε και εμείς οι επίσκοποι τις αδυναμίες τις οποίες πολλές φορές έχουμε και την ολιγοπιστία που μας πιάνει. Αλλά ξέρετε, πάντοτε μετά πρέπει να κόβουμε αυτό που λέμε στην καλογυρική το δικό μας θέλημα και να βάζουμε μπροστά το θέλημα του Θεού. Οπότε υπήρξε αυτή η απογοήτευση που ήρθα, τι κάνω, ξέφτασα και βράδυ. Οι πρώτες εικόνες ήταν λίγο δύσκολες και οι πρώτες ημέρες, και παρακάλεσε εκεί τους ανθρώπους και τους είπα, λέω, μήπως να επισκεφτούμε ένα χωριό, εφόσον είναι εκεί παραθαλάσσια η επισκοπή, να επισκεφτούμε ένα χωριό που να έχουμε κάποιους ανθρώπους, έτσι να δω λίγο την κατάσταση. Και επισκέφτηκα ένα χωριό που βρίσκεται μισή ώρα από την έδρα της επισκοπής, παραθαλάσσιο. Είδα τους ανθρώπους και εκεί άλλαξε όλη η ψυχολογία μου, βλέποντας τις ανάγκες που έχουν αυτοί οι άνθρωποι. Και είπα ότι πρόδρομε, εδώ σε έστειλε ο Θεός, εδώ σε έστειλε η Εκκλησία, πρέπει να εργαστείς με ό,τι δυνάμεις έχεις για αυτούς τους ανθρώπους. Και έτσι μετά ξεκινήσαμε σιγά σιγά να δημιουργούμε διάφορα πράγματα, χάρη στην αγάπη πολλών ανθρώπων που μας έχουν στηρίξει, και βέβαια πάνω απ' όλα αυτό που τονίζω, χάρη στη χάρη του Θεού. Το πρώτο που ξεκινήσαμε να κάνουμε, και νομίζω ότι για εμάς ήταν κάτι τόσο το στην αρχή άγνωστο, αλλά τελικά είναι ο ευεργέτης της επισκοπής μας, είναι ο Άγιος Ιωσήφ ο Ησυχαστής. Βρέθηκε ένας άνθρωπος που ήθελε να κάνει μία δωρεά και να χτίσει ένα ναό στον Άγιο Ιωσήφ τον Ησυχαστή, πριν την αγιοποίηση όμως. Εγώ το εξήγησα ότι αυτό δεν γίνεται. Δηλαδή δεν μπορούμε να χτίσουμε ένα ναό σε έναν άνθρωπο που τον αγαπούμε, που τον σεβόμαστε, που ναι μεν όλοι μας ξέρουμε ότι όντως είναι Άγιος, αλλά δεν μπορεί να χτιστεί ένας ναός. Τέλος πάντων ο άνθρωπος έδειξε κατανόηση, του είπα, λέω, καλύτερα να κάνουμε ένα ναό στον Άγιο Ιωσήφ ας πούμε, και αν ποτέ αγιοποιηθεί ο Άγιος Ιωσήφ ο Ησυχαστής, να μπορέσουμε να το επαντρώσουμε το θέμα. Από την Ελλάδα φαντάζομαι ήταν αυτός ο άνθρωπος, όχι από ντόπιος, την Ελλάδα, έτσι. Από την Ελλάδα, ναι, ναι. Και ο άνθρωπος αυτός ήθελε να κάνει ένα ναό στον Άγιο Ιωσήφ, γύρω ήθελε να δώσει 50.000 ευρώ. Τότε του είπα ότι θα προτιμούσα, εάν συμφωνεί και ο ίδιος, να κάνουμε ένα μικρότερο ναό του Αγίου Ιωσήφ και να κάνουμε και ένα μοναστήρι με κελιά, στο οποίο ουσιαστικά θα στεγαστεί και το ιερατικό σεμινάριο που ήθελε να δημιουργήσουμε ως επισκοπή. Ο άνθρωπος το δέχτηκε, χτίσαμε τον ναό και την μέρα που τελείωνε ο ναός έγινε η αγιοποίηση του Αγίου Ιωσήφ. Οπότε πραγματικά δεν χρειάστηκε να μπούμε στη διαδικασία να δούμε αν όντως μετά από πολλά χρόνια αγιοποιηθεί ο Άγιος Ιωσήφ και ο ναός αυτός θα έπαιρνε το όνομά του. Και υπήρξε μία δυσκολία μετά στο οικόπεδο αυτό,
αμφισβητήθηκε η κυριότητα του οικοπαίδου και μέχρι να ξεκαθαρίσει είπα στον άνθρωπο, στον δωρητή, ότι αν θέλει, για να μην καθυστερούμε και χάνουμε χρόνο, με τα χρήματά του να το σεμινάριο που σκεπτόμουν να γίνει στον Άγιο Ιωσήφ, να το κάνω κάπου αλλού, στο Ιεραποστολικό Κέντρο δηλαδή, για να μην χάνουμε χρόνο, και μετά έχει ο Θεός τι θα γίνει με τον Άγιο Ιωσήφ. Και έτσι και έγινε. Δώσαμε τις 20.000, χτίστηκε ο ναός και με τα υπόλοιπα χρήματα κάναμε το σεμινάριο. Αυτό ήταν το πρώτο έργο και πραγματικά ο Άγιος Ιωσήφ ο Ησυχαστής ευλόγησε όλη την Νότια Μαδαγασκάρη, γιατί μετά από αυτό χτίστηκαν άλλοι 13 ναοί, μεταξύ των οποίων και οι σύγχρονοι που είναι και οι προστάτες της Επισκοπής μας, ο Άγιος Εφραίμ ο Κατουνακιώτης και ο Άγιος Δανίλη ο Κατουνακιώτης. Χτίσαμε 9 σχολεία, έχουμε την κλινική μας, έχουμε 2 αγροτικά ιατρία, έχουμε δημιουργήσει 25 πηγάδια, έχουμε 1 σχολή πληροφορικής, δίνουμε φαγητό στις φυλακές της Τολιάρας που είναι μια πολύ πονεμένη κατάσταση εκεί, 3 φορές την εβδομάδα, συν το υπόλοιπο κομμάτι το φιλανθρωπικό το οποίο έχουμε. Η κλινική μας, φανταστείτε ότι μέσα σε ένα μήνα δέχεται 3.000 ασθενείς εντελώς δωρεάν. Αυτή η βοήθεια βέβαια έρχεται απευθείας από την Κύπρο, από την Αιγία Νάπα, από το Ίδρυμα Ίχα που πρόεδρος είναι ο πατήρ Βασίλειος μαζί με κάποιους άλλους ανθρώπους εκεί, και με τη χάρη του Θεού συνεχίζουμε όλα αυτά την πενταετία που συμπληρώσαμε φέτος. Πώς είναι οι ντόπιοι ιερείς που διακονούν στην δική σας επισκοπή? Οφείλουμε να ομολογήσουμε ότι πολλές φορές είναι εντελώς διαφορετικό για έναν άνθρωπο που έχει γεννηθεί σε μια ορθόδοξη χώρα, που έχει μεγαλώσει μέσα σε μια ορθόδοξη οικογένεια, να πάρει μια απόφαση στη ζωή του να γίνει ιερέας. Εμείς που γεννηθήκαμε ορθόδοξοι, που μεγαλώσαμε αν θέλετε μέσα στις οικογένειές μας με ένα ορθόδοξο φρόνημα, που από μικρή σχετιζόμαστε με την Εκκλησία, και πάλι κάποιες φορές μπορεί να αντιμετωπίζουμε κάποια προβλήματα. Φανταστείτε πόσο δύσκολο είναι για αυτούς τους ανθρώπους εκεί που δεν είναι καν ορθόδοξοι, που όταν ένας άνθρωπος αποφασίζει να βαπτιστεί μπορεί να είναι ο μοναδικός μέσα στην οικογένεια, να μην είναι ούτε οι γονείς του, ούτε τα αδέρφια του, αλλά αυτός, και αυτός ας πούμε να αποφασίζει να γίνει ιερέας. Η αλήθεια είναι ότι, όπως προανέφερα, από τα πρώτα πράγματα που δημιουργήσαμε μαζί με τον Άγιο Σύφ ήταν το σεμινάριο. Γιατί ήθελα προσωπικά, ουσιαστικά αυτοί που θα θέλουν να γίνουν ιερείς, να φοιτούν ένα χρονικό διάστημα σε έναν χώρο, να μαθαίνουν κάποια πράγματα βασικά της πιστεώς μας, ώστε να μπορέσουμε να προχωρήσουμε όλοι μαζί, γιατί ξέρετε, εκεί ουσιαστικά σε όλες τις ιεραποστολές, στις περισσότερες όπως και σε εμάς, ο επίσκοπος μόνος του δεν μπορεί να κάνει κάτι. Είναι τόσο οι εκτάσεις τεράστιες που λες να μείνω στην έδρα, στο ιεραποστολικό κέντρο. Άμα απουσιάσεις κάποιες μέρες από το ιεραποστολικό κέντρο και γυρίσεις, συναντάς τα προβλήματα. Στα χωριά πάλι προβλήματα. Οπότε όλα αυτά τα πράγματα έδωσε μεγάλη σημασία στο να δημιουργηθεί ένα σεμινάριο. Η αλήθεια είναι ότι από τις 20... αυτή τη στιγμή έχουμε 23 ιερείς σε όλη την επαρχία τη δική μας, οι 13 χειροτονίες έχουν γίνει μέσα σε αυτά τα 5 χρόνια. Δεν θέλω να πω ότι ξεχωρίζουν από τους παλαιούς, αλλά στις ενορίες που έχουν τοποθετηθεί αυτοί, που έχουν τελειώσει το σεμινάριο δηλαδή, βλέπουμε ότι έχουμε μία καλύτερη πρόοδο και από πλευράς πνευματικής έτσι, ζωής, αλλά και από πλευράς γνώσεων, και αν θέλετε ακόμα και οι άνθρωποι πλέον γνωρίζουν ποιες είναι οι διαφορές μας με την τοπική εκκλησία, με τους προτεστάντες, οπότε είναι συνειδητοποιημένοι και συνειδητά μέλη
της Ορθόδοξης Εκκλησίας μας. Πόσο ποιμνιο είναι Ορθόδοξο τώρα σε αυτήν την περιοχή της Μαδαγασκάρης? Αυτή τη στιγμή συνολικά καταγεγραμμένους επισήμως στην Επισκοπή του Λιάρης και Νοτή Μαδαγασκάρης έχουμε 19.520. Προϋπήρξαν βέβαια, αυτός ο αριθμός δεν είναι μέσα στα 5 χρόνια, πρώτος επίσκοπος της Μαδαγασκάρης ως απλός ιεραπόστολος που ξεκίνησε ήταν ο αείμνηστος κυρός Νεκτάριος, ένας άγιος άνθρωπος που είχε γεννηθεί στην Αυστραλία, είχε καλοκαιριθεί στην Ελλάδα και στο Άγιον Όρος, είχε επιστρέψει στην Αδελαίδα στην Αυστραλία που γεννήθηκε, προσέφερε πολλά πράγματα εκεί, κατέβηκε, εργάστηκε με πολύ μεγάλη αυταπάρνηση στη Μαδαγασκάρη, αγάπησε τον Νότο. Ο αείμνηστος Νεκτάριος πίστευε ότι ο Νότος είναι πολύ πιο εύκολο να προχωρήσει στην Ορθόδοξη Εκκλησία από ότι ο Βορράς και είχε δώσει πολύ μεγάλη σημασία. Οπότε υπήρχε μία ήδη μαγιά από τον πρώτο επίσκοπο, τον κύριο Νεκτάριο, μετά ο Σεβασμιότατος νυν Μητροπολίτης Αντανανα-Ρίβο και Βορείου Μαδαγασκάρης, κύριος Ιγνάτιος, ο οποίος και αυτός προσέφερε και δημιούργησε πράγματα στον Νότο. Και εμείς μέσα σε αυτά τα 5 χρόνια έχουμε βαφτίσει 7.500 συνολικά. Οπότε όλοι οι προηγούμενοι δηλαδή που σας είπα προϋπήρχαν ως Ορθόδοξοι. Άρα ο Μακαριστός Νεκτάριος ήταν ο πρώτος Ορθόδοξος Ιεραπόστολος που έρθει στη Μαδαγασκάρη και ήταν η πρώτη φορά που ήρθαν οι κάτοικοι του νησιού αυτού με την Ορθοδοξία σε επαφή. Μάλιστα. Υπήρχε μία μόνο, σε δύο περιοχές συγχωρέστε με, από όσο γνωρίζω, ελληνικές κοινότητες, γιατί δεν γνωρίζω πολλά πράγματα με την έννοια γιατί είναι στο βορρά. Υπήρχε ελληνική κοινότητα στο Αντανανα-Ρίβο και άλλη μία ελληνική κοινότητα στη Μαντζούκα, αν θυμάμαι καλά, που ουσιαστικά όμως, όπως καταλαβαίνετε, απευθυνόντουσαν μόνο στους Έλληνες. Δεν είχε βγει το μήνυμα αυτό της Ορθοδόξου πίστεως της διδασκαλίας προς τους ντόπιους. Ο πρώτος που έκανε αυτό το ξεκίνημα, αυτό το άνοιγμα, ήταν ο Νεκτάριος το 1993. Ένας ιερέας που ουσιαστικά, εγώ δεν το γνώριζα αυτό το πράγμα και όταν το πληροφορήθηκα πραγματικά συγκινήθηκα και λέω πολλές φορές πώς μπορούν να γίνουν τα πράγματα. Ο Νεκτάριος βρέθηκε στη Μαδαγασκάρη από ένα ψέμα. Είχε γραφτεί σε ένα περιοδικό Ορθόδοξο ότι υπάρχουν δύο άνθρωποι στη Μαδαγασκάρη που αναζητούν την Ορθοδοξία και δεν τη βρίσκουν. Αυτό βέβαια ήταν ένα ψέμα. Ο Νεκτάριος διαβάζοντας βέβαια αυτό το πράγμα ενθουσιάστηκε και ζήτησε να πάει και του λένε ξέρεις το γράψαμε έτσι, δεν είναι η αλήθεια. Ο Νεκτάριος επέμενε και όντως κατέβηκε στη Μαδαγασκάρη, ξεκίνησε με τους Έλληνες όπως καταλαβαίνει στην ελληνική κοινότητα και όντως όμως βρέθηκαν δύο άνθρωποι που τον πλησίασαν ντόπιοι και ήταν ο πρώτος πυρήνας δηλαδή που έγινε και ξεκίνησε η Ορθοδοξία στη Μαδαγασκάρη. Έτσι ξεκίνησε λοιπόν, συνεχίζεται η πορεία. Οι κάτοικοι της Μαδαγασκάρης τι πίστη ακολουθούσαν και η πλειονότητα τους μέχρι τώρα δηλαδή ποια πίστη ακολουθεί? Η Μαδαγασκάρη γενικότερα, ο πληθυσμός της είναι προγονολάτρες. Πιστεύουν πάρα πολύ στους προγόνους τους και γι' αυτό τους τιμούν πάρα πολύ και έχουμε κάτι στη Μαδαγασκάρη που δεν το έχουμε σχεδόν στην υπόλοιπη Αφρική, τουλάχιστον από τα μέρη που γνωρίζω εγώ. Δεν έχουμε εκταφή στην Αφρική. Στη Μαδαγασκάρη τους ανθρώπους όταν συμπληρώσουν κάποια χρόνια κάνουν εκταφή, τους τιμούν πάρα πολύ, παίρνουν τα οστά στα σπίτια τους, αποδίδουν πολύ μεγάλη τιμή στον εγκυμημένο άνθρωπο τον οποίον έχουν τον δικό τους. Εννοείται βέβαια ότι ο μεγαλύτερος αριθμός της χώρας είναι παπικοί, είναι προτεστάντες, είναι αγγλικανοί, διάφορες άλλες σέκτες που υπάρχουν. Αλλά νομίζω ότι είναι πολύ δύσκολο όπου και να είναι, να εγκαταλείψουν και να αφήσουν τη δική τους την παράδοση. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Νομίζω αυτό το βλέπουμε και μέσα στην Ελλάδα. Σε μια ορθόδοξη χώρα 2.000 ετών, βλέπετε ότι ειδικά στα χωριά, δεν ξέρω στις πόλεις, εγώ γεννήθηκα και μεγάλωσα σε χωριό, υπάρχουν, να θέλετε, αυτές οι προλήψεις, οι δυσεδαιμονίες, που από κάπου πηγάζουν,
από παλαιότερα που τις φέρνουμε κι εμείς, ας πούμε, έτσι όταν κάποιος πεθάνει, να σπάσουμε το πιάτο που λέμε, έτσι, για να σπάσει το κακό, ή στους γάμους κάποια άλλα ήθη και έφημα, ή αυτό που λέμε που είναι το μεγαλύτερο λάθος, έτσι, και το αναφέρω γιατί πολλές φορές στα χωριά υπήρχε η άποψη ότι όταν κοιμηθεί ένας δικός σου άνθρωπος απαγορεύεται να πας στην εκκλησία. Δηλαδή τη στιγμή που πρέπει να, όχι απλά να πας στην εκκλησία, ο τρόπος απόδειξης ότι συνεχίζεις να προσφέρεις και να αγαπάς και να επικοινωνείς με το πρόσωπο το οποίο έχεις χάσει είναι η εκκλησία. Η προσευχή, τα κόλυβα, η μνημόνευση του ονόματος. Αυτό είναι, δεν είναι κάτι άλλο. Και βλέπετε πώς, ας πούμε, στα χωριά που μεγαλώσαμε είχε περάσει αυτό ότι κοιμήθηκε κάποιος συγγενής από την οικογένεια, απαγορεύεται, ας πούμε, να πας στην εκκλησία, ή ειδικά, ας πούμε, την Ανάσταση, που είναι ένα χαρμόσυνο γεγονός. Αν έχεις πένθος, όχι, απαγορεύεται να πας. Οπότε καταλαβαίνετε, αν μέσα στη μία ορθόδοξη χώρα υπάρχουν αυτά τα κατάλοιπα, πόσο μάλλον σε αυτούς που καημένοι 40 χρόνια είναι ορθόδοξοι και αγωνίζονται να βρουν μέσα σε όλο αυτό το δρόμο και τη δυσκολία. Και το πιο δύσκολο, ξέρετε ποιο είναι, ότι φανταστείτε ότι μπορεί να υπάρχουν, ας πούμε, ο σύζυγος, γιατί στη Μαδαγασκάρη δεν είναι τόσο αυστηρά, ας πούμε, μέσα στην οικογένεια. Δηλαδή, ο σύζυγος μπορεί να είναι ορθόδοξος και η γυναίκα του να μην είναι. Μπορεί τα παιδιά να είναι και οι γονείς να μην είναι. Οπότε συνυπάρχουν, όμως δεν δημιουργούνται κάποια προβλήματα, αλλά καταλαβαίνετε πόσο δύσκολο είναι να προχωρήσουν ως οικογένεια μέσα στην ορθόδοξη διδασκαλία. Το θέμα, ας πούμε, με τις γιορτές, με τις νηστείες τις δικές μας, με τις παραδόσεις της ορθόδοξης πίστης τις δικές μας, όλα αυτά συγκρούονται, αλλά με τη χάρη του Θεού προχωρούν, που σίγουρα μετά από πολλά χρόνια θα αποδώσουν καρπό, έτσι. Φαντάζομαι και ο Απόστολος Παύλος όταν πέρασε στην Αθήνα δεν φανταζόταν. Τι θα γινόταν. Οπότε κάπως έτσι κι εμείς, και γι' αυτό ουσιαστικά νομίζω όλοι οι Ιεραπόστολοι στην Αφρική και όχι μόνο, παντού βιώνουμε λίγο από τα συναισθήματα των Αποστόλων των οποίων έχουμε, αυτά που βίωσαν οι πρώτοι Απόστολοι μαθητές του Χριστού, και νομίζω όλοι μας συναντάμε εικόνες που τις έχουμε διαβάσει μέσα στο Ευαγγέλιο. Δηλαδή αυτές οι λεγόμενες παραβολές στην Αφρική τις βλέπεις μπροστά στα μάτια σου ως πράξη. Ακούμε για τις χώρες της Αφρικής όπου γίνονται οι προσπάθειες ιεραποστολικές και πολλές φορές μας λένε οι επίσκοποι και οι υπόλοιποι ιεραποστολοί εκεί ότι είναι μεγάλες χώρες, ζουν πολλές φυλές με διαφορετικές γλώσσες, διαφορετικές παραδόσεις και έθιμα. Στη Μαδαγασκάρη είναι το ίδιο και εκεί είναι πολλές οι φυλές, είναι πολλές οι γλώσσες. Και πώς καταφέρνετε να συνεννοηθείτε? Στη Μαδαγασκάρη δεν υφίσταται αυτό όπως στην υπόλοιπη Αφρική. Υπάρχουν οι λεγόμενες φυλές, αλλά φανταστείτε μέσα σε μία χώρα είναι γύρω 8 με 9. Υπάρχει μία κοινή γλώσσα όμως, δηλαδή διάλεκτος, που επικοινωνούν όλοι μεταξύ τους, οπότε δεν υπάρχει δυσκολία επικοινωνίας και δεν έχουν τεράστιες, έτσι να πω, διαφορές. Ειδικά ο νότος, ας πούμε, είναι πολύ πιο ανοιχτός σε σχέση με τον βορρά. Δηλαδή, ας πούμε, το να παντρευτεί κάποιος από τον νότο, λέω τώρα, κάποιον από τον βορρά, δεν δημιουργείται πρόβλημα. Στον βορρά ίσως να υπάρξει μία διαφωνία. Αλλά δεν, εμείς στη Μαδαγασκάρη δεν έχουμε αυτό, αν θέλετε, το φιλετικό το οποίο υπάρχει στις άλλες χώρες της Αφρικής, γιατί είναι πάρα πολύ δύσκολο. Το βλέπουμε, δηλαδή το έζησα και εγώ στο Καμερούν, δηλαδή μία φυλή, αν στείλεις έναν ιερέα που δεν είναι από τη φυλή της, είναι πολύ δύσκολο αυτοί να κάνουν υπακοή σε αυτόν. Γιατί σου λέει, δεν μπορώ, δηλαδή τον βλέπει ως ιερέα, ναι μεν, προς ένα πρόσωπο από την αντίθετη φυλή που μπορεί να είχαν κάποιες διαμάχες μεταξύ τους, οπότε δυσκολεύονται να τους καθοδηγεί ένας ιερέας από μία άλλη φυλή. Εμείς, δόξα τω Θεώ, τέτοιο πράγμα δεν το έχουμε κάτω στη Μαδαγασκάρη. Η επικοινωνία, έχετε μάθει λίγο εσείς τη γλώσσα, πώς γίνεται? Ενώ είναι μία γαλλική απικία η Μαδαγασκάρη, στο νότο οι Γάλλοι συνάντησαν μεγάλη δυσκολία, δηλαδή δεν παραδόθηκαν εύκολα και σκότωσαν 3 εκατομμύρια.
Οπότε αυτό στο νότο και στους ανθρώπους του νότου έχει δημιουργήσει μία αποστροφή. Δηλαδή, ας πούμε, στα σχολεία, στα πανεπιστήμια, όλα διδάσκονται στην τοπική διάλεκτο. Όπως και εμείς και η Θεία Λειτουργία και οι ακολουθίες που έχουμε μεταφραστεί είναι στην τοπική διάλεκτο. Η επικοινωνία μας γίνεται στην τοπική διάλεκτο, εγώ έχω μεταφραστές. Εντάξει, τα καθημερινά και τα απλά μπορώ να τα επικοινωνήσω. Τώρα να βγω να κάνω ένα κήρυγμα, πάντοτε με κάποιο μεταφραστή ή αν χρειαστεί σε επικοινωνία κάποιο πρόβλημα, πάντοτε έχουμε μεταφραστή. Ένα παιδί που ξέρει είτε καλά αγγλικά, είτε ελληνικά, είτε γαλλικά. Οπότε πάντοτε με κάποιο μεταφραστή είμαστε σε θέματα μεγάλων έτσι, συναντήσεων. Μας είπατε ότι στη Μαδαγασκάρη δεν έχετε αυτό το πρόβλημα με τις φυλές και τις διαφορές που έχουν ή τις εχθρότητες μπορεί να υπάρχουν ανάμεσα στις φυλές που είναι σε μια ενιαία χώρα. Βλέποντας όμως έναν Έλληνα, έναν τελείως ξένο, φαίνει και σε αυτούς από μια μακρινή χώρα που μπορεί να μην την έχουν καν ακούσει, να φτάνει εκεί και να τους μιλάει για τον Χριστό λίγο διαφορετικά, για τον Θεό λίγο διαφορετικά από αυτό που ξέρανε, μπορούν να εμπιστευτούν τον ξένο που πάει εκεί κοντά τους για να τους μιλήσει για τον Θεό? Η πρώτη αντίδραση είναι αρνητική, γιατί ο κάθε λευκός στο μυαλό του μεταφράζεται ως Γάλλος. Οπότε χρειάζεται μία προετοιμασία να εξηγήσεις και να πεις ουσιαστικά το ότι εμείς είμαστε Έλληνες και βέβαια συγχωρέστε με για αυτό που θα πω, ότι ας πούμε σε ρωτάνε πάντα και πού ήσασταν τόσο καιρό, πού ήσασταν τόσα χρόνια. Και βέβαια έρχεσαι σε αυτή την δύσκολη θέση να εξηγήσεις ότι η Ορθόδοξη Εκκλησία ποτέ δεν έκανε αυτό που έκανε η Παπική, ας πούμε, Εκκλησία, να συνεργαστεί με τους αποικιοκράτες, να προετοιμάσει ίσως το έδαφος. Και αναγκάζεσαι να το πεις αυτό βέβαια, που στα αυτιά ηχεί κάπως άσχημα, όχι όμως ότι το κάνεις για να κερδίσεις έδαφος, και είναι μια αλήθεια. Και μέσα από αυτό, και ξέρετε, οι άνθρωποι που έρχονται σε εμάς και γίνονται Ορθόδοξοι, τους εντυπωσιάζει το εξής, τουλάχιστον σε εμάς. Τους συγκινεί το γεγονός ότι στην κλινική, στα σχολεία μας, όποτε που βοηθούμε και δίνουμε το νερό που μοιράζουμε, τα τρόφιμα, τα ρούχα, τα δίνουμε ίσα σε όλους. Μπορεί να είναι Ορθόδοξος, μπορεί να είναι Μουσουλμάνος, μπορεί να είναι Προτεστάντης, μπορεί να είναι Αγγλικανός, μπορεί να είναι άγνωστος, τίποτα. Ό,τι θα πάρει Ορθόδοξος, θα πάρει και ένας άλλος άνθρωπος που δεν είναι Ορθόδοξος. Και επειδή ας πούμε και στην κλινική που τα δίνουμε όλα δωρεάν και στα σχολεία, τους λένε γιατί το κάνετε αυτό. Δηλαδή τους προβληματίζει αυτό, και αυτός ο προβληματισμός πολλές φορές τους οδηγεί στην Ορθόδοξη Εκκλησία σε σχέση με τα υπόλοιπα δόγματα, που πάντοτε κάτι ζητούν να πάρουν από αυτούς τους ανθρώπους. Είτε αυτό είναι χρήματα, είτε το να γίνουν όλοι ας πούμε Αγγλικανοί ή Προτεστάντες. Οπότε αυτό τους προβληματίζει, και μέσα σε ένα βάθος χρόνου τους δημιουργεί αυτή, αν θέλετε, την καλή, πώς να πω, αγωνία το τι γίνεται με τους Ορθοδόξους, και αρχίζουν και πλησιάζουν σιγά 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 και ανακαλύπτουν αυτό το μεγαλείο της Ορθοδοξίας που εμείς το υποτιμούμε, αλλά εκεί πραγματικά ανθεί καθημερινώς. Μας είπατε ότι την πρώτη στιγμή που φτάσατε στην Τολιάρα απογοητευθήκατε από την εικόνα, από το περιβάλλον, από τις συνθήκες, και σιγά σιγά αυτό άλλαξε. Ύστερα από 5 χρόνια πλέον εκεί στη Νότια Μαδαγασκάρη, η απογοήτευση φαντάζομαι θα έχει δώσει θέση σε κάτι άλλο. Θα θέλετε να μας περιγράψετε κάποια τέτοια στιγμιότυπα από την διακονία σας εκεί, που σας έκαναν να αλλάξετε την αρχική αυτή απογοήτευση και να δείτε το τόπο και τους ανθρώπους εντελώς διαφορετικά και να είστε πλέον ο επίσκοπός τους? Υπάρχουν πάρα πολλά παραδείγματα, αλλά επειδή μου αρέσει να είμαι ειλικρινής, δεν σημαίνει ότι ακόμα και μετά από τα 5 χρόνια δεν υπάρχουν στιγμές της απογοήτευσης. Έρχονται και αυτές στην καθημερινότητά μας μέσα από διάφορα γεγονότα που συμβαίνουν εκεί. Αλλά μετά από 5 χρόνια παρουσίας και όταν ζεις καθημερινώς με αυτούς τους ανθρώπους και όταν πραγματικά προσφέρεις και έχεις ζήσει καταστάσεις και έχεις, ακούγεται λίγο εγωιστικό αυτό που θα πω, και έχεις σώσει ανθρώπους από βέβαιο θάνατο, και όταν έχεις βοηθήσει ανθρώπους που θα είχαν μια πορεία στη ζωή τους πάρα πολύ άσχημη, νομίζω
ότι στην Αφρική καθημερινώς ζεις αυτή την παραβολή του καλού Σαμαρίτη. Και όσο τη ζεις μέσα στην καθημερινότητά σου, τόσο ουσιαστικά έρχεται αυτή η επιβεβαίωση της παρουσίας του Χριστού, ότι αυτός είναι ο σκοπός τουλάχιστον των Ιεραποστόλων και όχι μόνο των Ιεραποστόλων, νομίζω όλων των ανθρώπων που διακονούν μέσα στον χώρο της Εκκλησίας, πρέπει να έχουμε μπροστά στα μάτια μας αυτή την παραβολή του καλού Σαμαρίτη. Οπότε όλες αυτές οι εικόνες, οι στιγμές που είναι πάμπολες, τα ευχαριστώ που έχεις ακούσει, τα δακρυσμένα μάτια που έχεις δει, τα μικρά παιδιά που δεν μπορούν να σου περιγράψουν με πάρα πολύ, έτσι, αν θέλετε, λόγια την ευγνωμοσύνη τους, όλα αυτά έρχονται και σου καλύπτουν όλο αυτό το κενό που υπήρχε στην αρχή, σου καλύπτουν την πρώτη απογοήτευση και σου καλύπτουν και τις τωρινές απογοητεύσεις. Καλό είναι αυτό, έτσι να γίνεται. Πολλές φορές στις ιεραποστολικές προσπάθειες υπάρχει από τους ντόπιους η ανάγκη για βοήθεια, πόσο μάλλον σε περιοχές που είναι εξαιρετικά φτωχές και η διαβίωση γίνεται πολύ δύσκολη για τους ανθρώπους που ζουν εκεί. Υπάρχει λοιπόν η προσπάθεια η Ιεραποστολική από την Ορθόδοξη Εκκλησία να βοηθήσει, όπως μας λέγατε, αδιάκριτα όλους τους ανθρώπους. Δεν κοιτάει σε ποια φυλή, σε ποια εθνότητα, σε ποια πίστη, σε ποια ομολογία ανήκουν, αλλά βοηθάτε, το ίδιο κάνετε και εσείς στην Νότια Μαδαγασκάρη, αδιάκριτα όλους. Είναι συνθήκες δύσκολες. Η Ελλάδα περνάει και αυτές τις δυσκολίες της. Φαντάζομαι ότι αυτό έρχονται ώρες που δυσκολεύει και το δικό σας το έργο. Και εκεί πρέπει πάλι να σταθείτε στους ανθρώπους. Έχουν μάθει οι άνθρωποι να αρχίζουν να εμπιστεύονται και αυτοί το Θεό, όπως μας το λέγατε αρκετές φορές τώρα σε αυτή τη συζήτηση εσείς. Δηλαδή ότι δεν είναι μόνο αυτή η Ιεραποστολή που είναι κοντά σας για να σας βοηθήσει, αλλά όλοι μαζί αγωνιζόμαστε εδώ πλέον και κάνουμε ένα έργο που είναι για τη σωτηρία μας, την τωρινή και την αιώνια. Νομίζω ότι αυτό είναι ένα καθημερινό μάθημα που παίρνω προσωπικά ως επίσκοπος από αυτούς τους ανθρώπους. Δηλαδή, αντί να τους το διδάσκουμε πολλές φορές, μας το διδάσκουν χωρίς να το καταλαβαίνουν, αυτή την εμπιστοσύνη απέναντι στο Θεό. Γιατί ο Αφρικανός, ξέρετε, ζει το τώρα, ζει το σήμερα. Δεν αγωνιά για το αύριο. Δηλαδή, αν σε κάποιον άνθρωπο του δώσω 50 ευρώ που θα περάσει ένα μήνα, τα 50 ευρώ πρέπει να τα φέρει μέσα σε 2 μέρες. Γιατί σου λέει, τώρα έχω τα χρήματα, θα το ζήσω το τώρα. Δεν έχει αυτή την αγωνία για το αύριο, για το μέλλον. Είναι κάπως έμφυτο αυτό μέσα τους. Και όταν τους τον μπολιάζεις αυτό με την ορθόδοξη πίστη και διδασκαλία, ότι αυτό είναι η εμπιστοσύνη στο Θεό, ότι ζούμε το σήμερα. Το αύριο νίκει στο Θεό μόνο και δεν είναι απολύτως τίποτα σίγουρο για εμάς. Οπότε πολλές φορές, ξέρετε, όταν φεύγουμε για τα ταξίδια μας αρκετά νωρίς το πρωί και σταματάμε να βάλουμε καύσιμα, σου βλέπει του ανθρώπου χαρούμενου να τραγουδούν το ένα, το άλλο. Πρέπει να μου πού τι βρίσκεται, λέω. Λέει, πώ λέει, μα βοήθησε ο Θεό και ξυπνήσαμε. Δηλαδή, εμεί πέφτουμε να κοιμηθούμε και το θεωρούμε πολύ δεδομένο ότι την άλλη μέρα του πρωί θα ξυπνήσουμε. Και όχι μόνο ότι θα ξυπνήσουμε, το έχουμε βγάλει και ένα πρόγραμμα 24 ώρες, εβδομάδα, μήνα. Αλλά ενώ ο Αφρικανό έχει μάθει στην καθημερινότητά του, μέσα από τον τρόπο τον οποίο χάνονται εκεί οι άνθρωποι, δεν υπάρχει αυτό το πράγμα και νομίζω αποδεικνύεται και στον υπόλοιπο κόσμο, δυστυχώς με κάποιον άσχημο τρόπο πολλές φορές. Όλοι θυμόμαστε γεγονότα και στην πατρίδα μας, στην Ελλάδα, που έχουν συμβεί το τελευταίο γεγονός, που έχουν άνθρωποι, έχει κοπεί η ζωή τους εντελώς ξαφνικά, χωρίς να το περιμένουν. Άρα αυτό που, η ερώτηση που κάνατε, νομίζω ότι αυτοί μας βοηθούν περισσότερο να ζούμε κι εμείς μαζί τους το σήμερα, να είμαστε χαρούμενοι για τη μέρα που μας έδωσε ο Θεός και το αύριο να μην τον σκεπτόμαστε και να μην αγωνιούμε. Και αυτό είναι ένα πολύ παρηγορό μήνυμα από την Αφρική και τη Μαδαγκασκάρη που μας μεταφέρεται σήμερα, Θεοφιλέστατε. Εκεί λοιπόν είναι πλέον η δική σας ζωή, στην Τολιάρα, που την είδατε και ξέρετε πως είναι, την πρώτη φορά ήταν τελείως άγνωστη και σαν λέξη. Φαντάζομαι και στους περισσότερους από εμάς όταν ακούμε δεν μπορούμε να καταλάβουμε τι ακριβώς είναι. Και θα επιστρέψετε πάλι σε λίγες μέρες εκεί στο Πίμνιο, στη διακονία και στο έργο.
Όταν λείπετε από την έδρα της επαρχίας σας, σας αναζητούν οι πιστοί εκεί, οι συνεργάτες, οι ιερείς σας, το πίμνιο. Η παρουσία του Επισκόπου στην Αφρική είναι εντελώς διαφορετική με την έννοια του Επισκόπου στην Ελλάδα και οπουδήποτε αλλού στον κόσμο. Στην Ελλάδα, ζητώ συγγνώμη για αυτό που θα πω, ο Επίσκοπος έχει περισσότερο μία διοικητική θέση πλέον, να διεκπεριώσει θέματα γραφειοκρατικά, της Μητροπόλεως, συνεργασίας και τα υπόλοιπα. Εκεί η σχέση που έχει ο Επίσκοπος με το ποίμνιό του, με τους ιερείς του, είναι μία σχέση οικογενειακή. Είναι μία σχέση, ας πούμε, πατέρα με παιδιά, και η παρουσία του Επισκόπου ουσιαστικά στην καθημερινότητα αυτών των ανθρώπων όντως είναι και το αισθάνονται ως το ενδιαφέρον του πατέρα προς το παιδί. Ουσιαστικά αυτή όμως και είναι κανονικά η σχέση που πρέπει να υπάρχει μεταξύ ενός επισκόπου με τους ιερείς του και με το ποιμνιό του. Δηλαδή, ο επίσκοπος στην Αφρική, στις Ιεραποστολές, γνωρίζει τα προβλήματα των ιερέων του, των οικογενειών των οποίων έχουν δημιουργήσει. Γνωρίζει τα προβλήματα του ποιμνίου του, του κόσμου του οποίου έχει. Και ως πατέρας, όπως όποιος είναι πατέρας, πάντοτε αγωνιά για το παιδί του και φροντίζει και προσπαθεί να δει πώς και τι μπορεί να κάνει καλύτερο. Κάποιες φορές βέβαια μπορεί και να μην μπορεί να κάνει τίποτα. Να θέλει ο πατέρας να έχει την επιθυμία, να έχει τη διάθεση να προσφέρει, αλλά για κάποιους λόγους να μην μπορεί. Αλλά και πάλι το παιδί, νομίζω ότι με την κατάλληλη, αν θέλετε έτσι, διαπαιδαγώγηση, καταλαβαίνει ότι ο πατέρας έχει την επιθυμία αλλά δεν μπορεί. Αυτό συμβαίνει και εκεί σε εμάς. Οπότε η απουσία του επισκόπου από την Αφρική για αυτούς τους ανθρώπους, ναι, είναι κάτι το πολύ δύσκολο. Και θυμάμαι όταν είχα εγκλωβιστεί στην Ελλάδα λόγω του κορονοϊού και είχα μείνει σχεδόν 7 μήνες στην Ελλάδα, καταλαβαίνετε ότι οι άνθρωποι όταν επέστρεψα απλά με υποδέχθηκαν ως μεσία. Ήταν μια δεύτερη ξανά ενθρόνηση. Οπότε νομίζω πως η παρουσία μας στην καθημερινότητά τους είναι αναγκαία. Το ζητούν με την καλή έννοια, όχι ότι πρέπει να τους κερδίσουν κάτι. Έτσι μόνο να περάσεις να τους δεις, να τους πεις τι κάνεις, πώς είσαστε, αν χρειάζεστε κάτι, αλλά και μόνο να περάσουν τις χαιρετήσεις. Δηλαδή πολλές φορές, ας πούμε, που μπορεί να ταξιδεύω για να πάω σε κάποια νορία και περνάω από κάποιους ανθρώπους που είναι πάνω στον δρόμο, λέει, δεν σταματήσετε να με χαιρετήσετε. Λέω, αφού σταματάω σε κάθε νορία να χαιρετώ, θα φτάσω στην νορία που πρέπει να πάω μετά από 5 ώρες και όχι μετά από 2. Αλλά πραγματικά το θέλουν αυτό το πράγμα. Είναι όντως ο επίσκοπος, είναι πατέρας. Είναι πατέρας εκεί. Πόσο σημαντικό είναι αυτό. Στις ιεραποστολικές προσπάθειες που γίνονται σε διάφορα σημεία της Αφρικής, ακούμε κατά καιρούς εθελοντές από την Ελλάδα που πηγαίνουν και βοηθάνε, είτε κάποιοι ιερείς, όπως είχατε πάει και εσείς τότε στο Καμερούν, είτε κάποιοι λαϊκοί, γιατροί, άλλοι άνθρωποι που πάνε, κάθονται λίγο καιρό και προσφέρουν ό,τι μπορεί ο καθένας. Στη Μαδαγκασκάρη έρχονται έτσι εθελοντές? Είναι μια χώρα που δεν την πολύ ακούνε και δεν την πολύ προτιμούν? Η αλήθεια είναι ότι τα τελευταία χρόνια, δηλαδή τώρα, έχουν υπάρξει κάποιες ομάδες που έχουν έρθει στη Νότια Μαδαγκασκάρη και μας έχουν βοηθήσει και μας έχουν προσφέρει τα απαραίτητα. Κάποιοι γιατροί, βέβαια οφείλω να πω ότι εμείς είμαστε μία νεοσύστατη επισκοπή. Είμαστε ναι μεν 5 χρόνια, αλλά ακόμα καταλαβαίνετε ότι είμαστε στη φάση που δημιουργούμε. Δεν είναι ότι έχουμε δημιουργήσει πάρα πολλά πράγματα και μέσα σε αυτά που έχουμε δημιουργήσει, όταν κάποιος μας επισκεφθεί, θα έχει να απασχοληθεί. Επομένως, εντάξει, η παρουσία κάποιων ανθρώπων με την ειδικότητα της ιατρικής σίγουρα είναι κάτι πολύ πιο εύκολο. Δηλαδή ένας άνθρωπος να έχει αντικείμενο απασχόλησης από έναν άνθρωπο που απλά μπορεί να μην γνωρίζει κάτι. Και από την άλλη, συγχωρέστε με για αυτό που το πω, ότι κάποιοι άνθρωποι έχουν την καλή διάθεση να έρθουν να προσφέρουν,
έχουν αυτόν τον ζήλο, αλλά οι καημένοι ερχόμενοι εκεί, αντί να βοηθήσουν, μπορεί να δημιουργήσουν διάφορα προβλήματα, γιατί πρέπει να ξέρουμε μέσα μας ότι όταν πάμε σε ένα κράτος, πάμε για να προσφέρουμε, για να βοηθήσουμε και όχι για να διορθώσουμε και να επιβάλλουμε αυτά τα οποία έχουμε εμείς μέσα στο δικό μας το μυαλό. Οπότε θέλει μία προσοχή, και τουλάχιστον για αυτούς που επιθυμούν να προσφέρουν εθελοντικά στις ιεραποστολές, θα πρέπει να σκέπτονται ότι πάμε εκεί για να βοηθήσουμε και όχι για να επιβάλλουμε και να κρίνουμε αν αυτό γίνεται σωστό, αν γίνεται λάθος ή το οτιδήποτε άλλο. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό και καλά κάνετε και το λέτε έτσι ακριβώς με αυτόν τον τρόπο. Υπάρχει κάποια ιστοσελίδα έχετε φτιάξει της Μητροπόλεως που μπορούν να σας παρακολουθούν όσοι θέλουν και να μαθαίνουν τα νέα? Και βέβαια να πούμε ότι αυτό μας λέγατε και στην αρχή της κουβέντας, ο ναός τελικά του Αγίου Ιωσήφ πρέπει να είναι και ο πρώτος ναός που φτιάχτηκε παγκοσμίως αφιερωμένος στη μνήμη του. Ναι. Καυχόμαστε γι' αυτό, γιατί το ξεκινήσαμε πριν την αγιοποίηση και τελείωσε έτσι όταν επισήμως αγιοκατατάχθηκε. Έχουμε μία ιστοσελίδα που ονομάζεται Ιεραποστολή στην Επισκοπή Τολιάρας και Νοτιού Μαδαγασκάρης. Σε αυτή την έτσι σελίδα στο Facebook είναι. Δημοσιεύουμε όλες τις δραστηριότητες της Επισκοπής μας. Οπότε κάποιος μέσα από αυτή την σελίδα στο Facebook, η Ιεραποστολή στην Επισκοπή Τολιάρας και Νοτιού Μαδαγασκάρης, μπορεί να παρακολουθεί έτσι το έργο εκεί, το ταπεινό το οποίο προσπαθούμε να κάνουμε χάρη στην αγάπη πολλών ανθρώπων, βέβαια, και τη χάρη του Θεού. Εμείς να ευχηθούμε αυτό το έργο να μπορέσετε να το συνεχίσετε και να το επαυξήσετε και να σας δίνει ο Θεός δύναμη και υπομονή και να σας ευχαριστήσουμε για αυτήν την κουβέντα εδώ στην έρημο του Σινά. Μετά την πανήγυρη της Αγίας Εκατερίνας μας δόθηκε η ευκαιρία να έχουμε, ξεκλέβοντας την κυριολεξία τον χρόνο σας. Και για να κλείσουμε με μια δική σας ευχή προς τους ακροατές μας. Θα ήθελα να πω ότι όντως από εδώ από το Θεοβάδι στον όρο στο Σινά, πλησιάζοντας προς τα Χριστούγεννα, ο κάθε ένας από εμάς να μετατρέψει έτσι το προσωπικό του σπήλαιο της καρδιάς, να το κάνει μία φάτνη, ώστε να γεννηθεί ο Χριστός μέσα στην καρδιά μας. Και όταν πραγματικά γεννιέται ο Χριστός μέσα μας, με την πραγματική όμως έννοια, όλοι μας παθαίνουμε μία μεταμόρφωση. Και επειδή ναι μεν στο Σινά, ναι μεν στην Αγία Κατερίνα, αλλά όπως ξέρετε κι εσείς, υπήρξε πρώτα ο ναός αφιερωμένος στη μεταμόρφωση του Σωτήρος, αυτή η μεταμόρφωση, αν γίνει στη ζωή του καθενός από εμάς μέσα μας, πραγματικά θα αρχίσει να μεταμορφώνει και τους γύρω μας και τον κόσμο ολόκληρο. Ανάγκη από αυτή τη μεταμόρφωση νομίζω έχουμε, την καλή μεταμόρφωση που πρέπει να υποστούμε στη ζωή μας, ώστε να μπορέσουμε να αλλάξουμε και εμείς και οι γύρω μας και ο κόσμος ολόκληρος και να γιορτάσουμε τουλάχιστον τα φετινά Χριστούγεννα με την ευχή ότι θα έχουν σταματήσει οι πόλεμοι που γίνονται σε κάποιες χώρες και ειδικά σε μια χώρα που είναι πολύ κοντά πλησίων του Σινά και σε άλλες χώρες, και να επικρατήσει πραγματικά μία ειρήνη στον κόσμο ολόκληρο, κάτι το οποίο δύσκολο ακούγεται, αλλά αν πραγματικά εμείς οι άνθρωποι το επιθυμούμε και προσευχόμαστε γι' αυτό, μπορούμε και να το πετύχουμε. Αυτό εύχομαι ολόψυχα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Και εύχομαι πραγματικά η δεύτερη συνέντευξή μας να δοθεί μέσα στα κύματα του Ινδικού ωκεανού, εκεί στη Νότια Μαδαγασκάρη. Μακάρι, γιατί όχι. Και να δείτε κι εσείς από κοντά την αγάπη αυτών των ανθρώπων των οποίων μας στηρίζουν και να εύχεστε να μας χαρίζει ο Θεός ταπείνωση
να μας χαρίζει η αγάπη, η συγχωρητικότητα, ώστε να μπορούμε και εμείς αυτά να τα προσφέρουμε στους συνανθρώπους μας εκεί. Σας ευχαριστώ πολύ. Αμήν. Εμείς ευχαριστούμε την ευχή σας. Ήταν φίλες και φίλοι ακροατές ο Θεοφιλέστατος Επίσκοπος Τολιάρας, Κοινοτιού Μαδαγκασκάρης, κύριος Πρόδρομος, που είχαμε την χαρά να τον συναντήσουμε πριν από λίγες ημέρες στην Ιερά Μονή του Θεοδίστου Όρου Σινά, αφού ήταν ο αρχιερέας που προεξήρχε στις πανηγυρικές ακολουθίες της Αγίας Εκατερίνας. Ταξιδέψαμε λοιπόν μέχρι την Νότια Μαδαγκασκάρη και όχι μόνο. Στο σημείο αυτό να ευχαριστήσουμε όλους και όλες που ήσασταν μαζί μας και τούτο το πρωινό εδώ στην Πυριακή Εκκλησία, στο ραδιόφωνο μιλάει στην ψυχή μας. Να είστε όλες και όλοι καλά. Καλημέρα. Η μέρα μας ξεκίνησε. Καθημερινό πρωινό στην Πυραϊκή Εκκλησία. Παραγωγή Λυκούργος Μαρκούτης. Ώρα Ελλάδο.